Καλησπέρα σε όλα τα handy girl αυτού του κόσμου. Ήρθε η ώρα να δούμε αυτή την όμορφη τσάντα που έχει πολλές παραλλαγές. Μπορούμε να την κάνουμε τετράγωνη, μπορούμε να την κάνουμε παραλληλόγραμμη. Εγώ ξέρω ότι σας άρεσε πολύ και μου το ζητήσατε εσείς και το κάναμε βίντεο. Να κάνουμε αυτό εδώ το σχήμα που ας το πούμε λίγο κονικό, λίγο τριγωνικό τα πλαϊνά. Είναι πανέμορφη, είναι ενιαίο όλο το δερμάτινο με τον πάτο πίσω και γυρνάει. Δεν έχει πάτο από κάτω, την έχουμε ονομάσει Queen, μοιάζει με μια άλλη τσαντούλα από το εργαστήριό μας αν έχετε δει σχεδιαστικά, αλλά εδώ το αλλάξαμε τελείως. Θα κάνουμε την πλέξη όπως είναι εδώ, αν φαίνεται front post. Δεν είναι απαραίτητα αυτά εδώ που έχουμε βάλει, είναι μια τρέσα μπόχο, τη θέλαμε λίγο πιο ανάλαφρη και είναι μια μεγάλη τσάντα που χωράει τα πάντα. Εμείς μαζί λοιπόν θα δούμε πώς κάνουμε αυτά τα πλαϊνά, το σώμα, την πλέξη front post και γενικά θα δείτε ότι πολύ γρήγορα θα βγει. Εγώ τώρα θα σας δείξω στο έτοιμο κομμάτι να δείτε λίγο την πλέξη, γιατί μπορεί να μην το βλέπετε καλά εδώ στο μαύρο. Αυτά εδώ είναι τα δύο πλαϊνά που θα πλέξουμε. Αυτό εδώ είναι το σώμα. Είναι εύκολα, γρήγορα και έξυπνα για να πάρει αυτό το σχέδιο. Αν τώρα θελήσουμε να τη στολίσουμε με μία τρέσα πιο μπόχο, πιο έτσι, πιο αλλιώς, μπορούμε και δεν μπορούμε. Ό,τι θέλουμε εμείς. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά της και να σας εξηγήσω βήμα-βήμα τι θα κάνουμε σε αυτή την τζαντάρα. Για πάμε να δούμε αυτά τα ωραία υλικά της Queen. Καταρχήν την περιμετρική βάση. Να τη δούμε εδώ ξανά. Τα χεράκια μπορεί να τα ζητήσετε να τα κάνουμε 60 που είναι αυτά, 65 και 70 αν θελήσετε, ή και καρπού που πάνε 40. Εσείς το ζητάτε, το εργαστήριο της Handybrand είναι εδώ για να επιλέξετε ό,τι θέλετε. Θα χρειαστούμε 800 γραμμάρια, 4 δηλαδή καρουλάκια midi. Θα σας πω και με άλλα νήματα τι θα κάνετε και θα μιλήσουμε για εκατοστά ούτως ή άλλως. Εργονομικό βελονάκι νούμερο 4 της Handybrand. 80 εκατοστά με 90 υπολογίστε τρέσα, όποια θέλετε θα βρείτε τα link από το e-shop μας, θα τα δείτε από κάτω. 2 μαγνητάκια, θα δούμε και άλλους τρόπους που μπορεί να κλείσει αυτή η τσάντα, λίγη φόδρα, εννοείται τη βελόνα μπετονιά, μια μεζουρίτσα, μια κλωστή πολυεστερική, βλέπετε έχει τύχει είναι και ίδιο χρώμα εδώ που είναι για ραπτική τέλεια, λίγο καμβά και ένα ψαλιδάκι. Πάμε τώρα λοιπόν να ξεκινήσουμε πρώτα να σας δείξω πώς θα κάνουμε το σώμα. Που είναι το εύκολο, θα πλέξουμε πολύ λίγο μαζί, θα τα πούμε έτσι λίγο περιγραφικά γιατί είναι μόνο άριχτα. Αλλά θέλει και εδώ να δούμε τα κολπάκια του. Τα αφήνω λοιπόν στην άκρη προς το παρόν αυτό και πάμε να δούμε. Το σώμα αν το δείτε γίνεται ακριβώς όσο είναι το δερμάτινο. Θα πλέξουμε δηλαδή κατά μήκος αυτό εδώ το κομμάτι μαζί. Είναι όσο το δερμάτινο, είναι μια πολύ ωραία ιδέα αυτό. Θα ξεκινήσω από εδώ κάτω να βάζω τα άριχτά μου και θα αρχίσω να πλέκω άριχτα μέχρι επάνω που να φτάσω τα 67 εκατοστά. Θα σας μιλήσω με εκατοστά γιατί μπορείτε έτσι εύκολα να το κάνετε και με ένα άλλο νήμα. Και πιο χοντρό, π.χ. με την καρδούλα, μπορείτε με το φίμπρα. Η πλέξη τους άλλως είναι πανεύκολη στα πλαϊνά. Εδώ είναι άριχτο, άρα δεν έχουμε θέμα. Θέλουμε λοιπόν 16 εκατοστά να μας βγουν τα πρώτα γαϊτανάκια που θα βάλουμε με όποιο νήμα της Handybrand και αν επιλέξετε και να πάει μήκος 67 εκατοστά. Εγώ για το midi για να ξεκινήσω θα πρέπει να βάλω, να πάρω το βελονάκι μου, νούμερο 4 πλέκω, η πλέξη το άριχτο. Αν πλέκετε πολύ αραιά, πάρτε μου και 3,5 ή προσπαθήστε να πλέξετε σφιχτά με το midi. Αν πλέκετε λοιπόν πολύ αραιά, για την πλέξη άριχτο στο σώμα που μόλις μιλήσαμε, εκεί που θα πλεχτεί το δερμάτινο, μπορεί να προσπαθήσει να πάρετε και το 3,5. Δείτε το. Για το midi λοιπόν, για να φτάσω εγώ τα 16 εκατοστά, θα βάλω 21 γαϊτανάκια συν 1. Γενικά δεν παίζει κανένα ρόλο για το σώμα πόσα γαϊτανάκια, αν θα είναι μονός αριθμός ή ζυγός, γιατί η πλέξη μας είναι το άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18, 19, 20, 21, συν 1.
Σε αυτό το σημείο μπορεί να πάρετε και τη μεζουρίτσα σας ή να πάρετε το δερμάτινο κομμάτι που έχει η τσάντα και να δείτε ότι θα σας βγει γύρω στα 16 τεντωμένο. Ειδικά αν σφίγγετε θα πρέπει να είναι τεντωμένο 16, έτσι. Πάμε. Συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε 67 εκατοστά και κάνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Τίποτε άλλο. Αυτό είναι και το εύκολο κομμάτι της τσάντας. Μπαίνουμε κανονικά σε κάθε θυλάκι και ολοκληρώνουμε ένα άριχτο. Το νήμα, το μίντι, πλέκεται πανέμορφα. Ειδικά και αν δείτε και τα καινούρια του χρώματα, τα σπάνε κορίτσια. Είναι σαν ζαχαρωτά σε ζαχαροπλαστείο. Θες να τα πλέξεις όλα. Όλα να τα πάρεις και να τα πλέξεις. Λοιπόν, προχωράω με αυτόν τον τρόπο λοιπόν. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μην ξεχνάτε, όσες είστε αρχάριες, όταν πλέκουμε ευθεία και ειδικά πλέξει άριχτο, όταν τελειώνουμε τη σειρά μας, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι για να συνεχίσουμε στην επόμενη σειρά. Πάντα αυτό, ναι. Θα το έχετε δει και σε άλλα βίντεό μου. Σας κάνω την πρώτη σειρά. Έχουμε φτάσει εδώ στο τέλος. Μετρήστε αν θέλετε πάλι, είναι τα γαϊτανάκια που έχετε βάλει. Εγώ έχω βάλει, πάμε 21 συν 1, 21 δηλαδή. Μετράω μήπως έχω φάει κάποιο, γιατί τώρα θα φανεί, μη βγει πιο μικρό. Και σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και συνεχίζουμε ακριβώς το ίδιο μέχρι τα 67 εκατοστά. Αυτό το κομμάτι θα το αφήσω σε εσάς. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να πλέξουμε μαζί άριχτα, γιατί έχουμε να δούμε μια πάρα πολύ ωραία πλέξη. Πού θα μου φτάσετε τώρα σε αυτό το κομμάτι για να μην γίνει λάθος? Εδώ λοιπόν είναι τα 67 εκατοστά σε μήκος. Πριν κάνετε το περιμετρικό γύρω-γύρω, που όπως ξέρετε κάνουμε πάντα όταν έχουμε να κάνουμε ενώσεις πλεχτών, εγώ το έχω κάνει εδώ, θα μου βάλετε τον καμβά και θα πιάσετε το περιμετρικό μαζί με τον καμβά. Το άριχτο το περιμετρικό. Θέλω να ανατρέξετε και στο βίντεο για τις σφόδρες και τα στακαρίσματα και θα δείτε πολύ αναλυτικά πώς κόβουμε τον καμβά και πώς το πιάνουμε το άριχτο μαζί. Αυτό το κομμάτι θα παραμείνει σε αυτό το σημείο. Δεν θα μου φοδράρετε ακόμα. Είναι πολύ εύκολο το φοδράρισμα πάλι. Στο ίδιο βίντεο θα ανατρέξετε που σας είπα πριν, γιατί δεν φοδράρουμε για να μπορέσουμε σε λίγο να ράψουμε το δερμάτινο κομμάτι. Το αφήνουμε αυτό στην άκρη λοιπόν και θα πάμε να ξεκινήσουμε τώρα το πλαϊνό που έχει και όλο το τσαχπίνικο, το ζουμί που λέμε. Λοιπόν, κόβω λίγο το νήμα εδώ για να μην πλέξω το πλεγμένο και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το πλαϊνό. Γιατί είναι μαύρη τσάντα εδώ, θα σας βγάλω το έτοιμο το μουσταρδί να καταλάβετε τι θα κάνουμε. Θέλει να πάρει αυτή τη μορφή. Είναι μία, πώς να την πούμε ρε αγόρια, κονική, ρομβική, κονική τη λέμε. Ας το πούμε περίπου κονική. Και έχει ταυτόχρονα και πλέξη. Ξεκινάμε από το κάτω σημείο και αντιλαμβανόμαστε όλες ότι για να φτάσουμε να ανοίξουμε εδώ θα χρειαστεί να βάζουμε ανοίγματα. Πάμε να δούμε λοιπόν τα ωραία κολπάκια. Τα κομμάτια αυτά, για να ξέρετε και τα δύο πλαϊνά, είναι 12 εκατοστά που ξεκινάμε. Θα πάμε 26 εκατοστά μήκος και φτάνουμε πλάτος με τα ανοίγματα εδώ 35 εκατοστά. Με όποιο νηματάκι θέλετε. Και βάζουμε μονό αριθμό σε θυλάκια συν 1 για την πλέξη front post που θα κάνουμε. Πάμε τώρα εμείς να δούμε για το μίντι που θα πλέξουμε. Ξεκινάω με το ίδιο το νήμα που έπλεκα πριν, όποιο έχω. Θα ανοίξω λίγο νήμα, αν δεν με βοηθήσει θα το βάλω σε ένα ωραίο καλαθάκι. Λοιπόν, για να πλέξω λοιπόν το πλαϊνό μου και να μου βγουν οι διαστάσεις που θέλω με το μίντι, θα βάλω 17 γαϊτανάκια συν 1. Πάμε.
1, 2, 3, 4, 5, 16, 17, συν 1. Για να μου βγουν τα 12 εκατοστά που θέλω να ξεκινήσω. Με το νήμα μίντι πάντα, έτσι. Θα συνεχίσουμε με 2 σειρές άριχτα, χωρίς καμία αύξηση. Κάνω δηλαδή ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι για 2 σειρές, χωρίς καμία αύξηση ακόμα. Εδώ να κάνουμε και το τελευταίο μας που κρύβεται. Και πάμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να κάνουμε τη σειρά που κάνουμε τα front post ή αλλιώς, αν θέλετε εσείς, rib front post. Οι ονομασίες δεν παίζουν και μεγάλο ρόλο τώρα μεταξύ μας. Η πλέξη μπορεί να ονομάζεται και λουλούδι και καρδούλες και ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να το δούμε. Ξεκινάμε πάντα με ένα άριχτο και τελειώνουμε με ένα άριχτο. Προσέχτε το, ώστε να είστε σίγουροι ότι το έχετε κάνει σωστά. Στη σειρά που έχουμε πάντα την πλέξη εννοώ. Ένα άριχτο και πάμε τώρα. Παίρνουμε νήμα στο βελονάκι μας. Εδώ είναι το επόμενο μου θυλάκι, το βλέπετε, εδώ. Κατεβαίνω εδώ κάτω. Δείτε το λίγο, εδώ είναι το θυλάκι μου, εδώ. Και βγαίνω εδώ. Παίρνω νήμα και ολοκληρώνω κανονικά το μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, δηλαδή κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Προσέχουμε, μόλις πλέξαμε το δεύτερο, αυτό εδώ. Στο επόμενο κάνουμε πάλι ένα άριχτο. Και επαναλαμβάνουμε. Παίρνουμε νήμα, πλέκουμε αυτό εδώ τώρα και πάμε τώρα. Εδώ κάτω, θα το ανοίξω λίγο το νήμα για να το δείτε και εσείς που δεν την ξέρετε την πλέξη. Δημιουργείται εδώ μια μικρή τρυπούλα και μία από εδώ αριστερά. Μπαίνω εδώ, κρατάω το νεύρο που έχει στην κάτω σειρά από το θυλάκι που πλέκω, παίρνω νήμα και ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Ένα άριχτο και ξανά front post στο επόμενο. Η πρώτη σειρά μπορεί να σας δυσκολέψει λίγο. Ολοκληρώνω το front post με μονό ποδαράκι ή rib. Εδώ. Κανονικά rib είναι ή αλλιώς rib front post, που δεν έχει καμία σημασία. Απλά τώρα έτσι το συζητάμε μεταξύ μας. Λοιπόν, ένα άριχτο ξανά. Παίρνω νήμα. Πάω εδώ πάλι και ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι στην κάτω σειρά. Εδώ είναι το πλεγμένο μου. Πάω στο επόμενο λοιπόν και κάνω ένα άριχτο. Παίρνω νήμα. Πάω να πλέξω αυτό εδώ τώρα το θυλάκι, αυτό εδώ. Άρα πάω στο κάτω του σημείου και λίγο αριστερά, λίγο, μην μπερδευτείτε. Πιάνω το νεύρο, βγάζω το βελονάκι μου πάλι. Έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Αυτό είναι το θυλάκι που μόλις πλέξαμε. Το επόμενο άριχτο.
και τελειώνω τη σειρά μου, αυτό είναι που μόλις έπλεξα, με ένα άριχτο. Μην ξεχνάτε, ξανά θα το ξαναπώ. Βάζουμε μονό αριθμό σε γαϊτανάκια όταν ξεκινάμε +1, με οποιοδήποτε νήμα. Η σειρά που έχει front post ξεκινάει με άριχτο και τελειώνει με άριχτο. Όπως και ακόμα δεν θα έχει ανοίγματα καθόλου οι σειρές που θα έχουν το front post rib. Εντάξει, καμία. Τα ανοίγματά μας θα είναι σε κάθε σειρά με άριχτο. Ήρθε η ώρα που θα κάνουμε τη σειρά με τα άριχτα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας και ήρθε η ώρα να βάλουμε αυξήσεις. Οι αυξήσεις μας λοιπόν θα είναι πάντα σε κάθε σειρά με άριχτο, στην αρχή και στο τέλος, από μία αύξηση στην αρχή και μία αύξηση στο τέλος. Δηλαδή, στο πρώτο εδώ θυλάκι θα βάλουμε 2 άριχτα, 1. Στο ίδιο θυλάκι δεύτερο άριχτο, έτσι δημιουργήσαμε και την πρώτη μας αύξηση. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Να ανοίξω λίγο από το νήμα μου. Στο τελευταίο μας εδώ πάλι θυλάκι θα βάλουμε 2 άριχτα για να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη αύξηση σε αυτή τη σειρά. Ένα άριχτο το κάναμε, δεύτερο άριχτο σε αυτό το θυλάκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και ήρθε η ώρα να επαναλάβουμε τη σειρά που έχει τα rib front post. Εναλλάξει λοιπόν θα πηγαίνουμε αυτές τις 2 σειρές. Rib front post, μία σειρά με άριχτα και ανοίγματα και πάμε τώρα να κάνουμε την τρίτη σειρά που θα είναι αυτή με τα rib front post. Ξεκινάμε, όπως είπαμε, πάντα με ένα άριχτο αυτή τη σειρά. Και πάμε τώρα. Παίρνουμε νήμα. Πάμε εδώ. Βλέπετε? Στο επόμενο. Δεν πάει ακριβώς πάνω από το άλλο, πάει λίγο πιο δεξιά. Εσείς ακολουθείτε τα θυλάκια σας. Αυτό μόλις το πλέξαμε. Στο επόμενο κάνουμε ένα άριχτο. Παίρνω νήμα και πάω και κάνω εδώ. Βλέπετε, ανάμεσα στα 2 αυτά front post τα rib είναι. Βλέπετε, εδώ θα μπω. Εδώ που δεν έχει rib. Έχουμε ένα εδώ και ένα εδώ και πάω εδώ και το κάνω. Είναι εναλλάξει λοιπόν τα rib. Ένα άριχτο, από εδώ και πέρα σας πηγαίνει και μόνο του το πλεκτό σας. Το rib το δημιουργείτε ανάμεσα στα 2 εδώ rib front post, βλέπετε, εδώ. Πάμε εδώ κάτω, εδώ. Είναι αυτό που πλέξαμε. Ένα άριχτο. Πάμε εδώ ανάμεσα στα 2 rib. Από εδώ και πέρα είναι πολύ πιο εύκολο. Μόλις το πλέξαμε. Ένα άριχτο. Παίρνω νήμα για να ολοκληρώσω μονό ποδαράκι. Εδώ rib front post. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2.
Το επόμενο είναι άριχτο. Ανάμεσα στα δύο rib μπαίνω και φτιάχνω το καινούριο μου rib. Προσέχω πάντα, είναι αυτό που έχω πλέξει εδώ, το μόλις τώρα, και πάω στο επόμενο και κάνω το άριχτό μου. Πάω ανάμεσα εδώ πάλι στα δύο rib, της κάτω σειράς, εδώ. Μόλις έπλεξα αυτό, κάνω εδώ ένα άριχτο. Προσοχή στα rib που είναι στο τέλος και στην αρχή, να μην μπερδευτείτε, βλέπετε. Προσέχτε τώρα. Μέχρι τώρα δημιουργούσατε το καινούριο front post rib ανάμεσα στα δύο front post rib της κάτω σειράς. Στο τέλος και στην αρχή θέλω λίγο την προσοχή σας. Κοιτάξτε λίγο. Μπαίνουμε εδώ σαν να μπαίνουμε πάνω από το κάτω τελευταίο rib, αλλά προχωρώντας και βάζοντας τα ανοίγματα θα λοξεύει. Μην αγχωθείτε ότι κάνετε κάτι λάθος. Το καταλάβαμε, το καταλάβαμε. Ολοκληρώνουμε τη σειρά με ένα άριχτο όπως έχουμε πει. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και επαναλαμβάνουμε τη σειρά με τα άριχτα και με ανοίγματα. Πάμε να το δούμε άλλη μία φορά. Γυρνάμε το πλεχτό μας. Πάλι στη σειρά με τα άριχτα έχουμε τις αυξήσεις. Άρα κάνουμε δύο άριχτα εδώ στο πρώτο θυλάκι. Και προχωράμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Είναι πάρα πολύ εύκολη η πλέξη. Αυτό που έχετε να θυμάστε από εδώ και πέρα είναι ότι στη σειρά με τα rib front post δεν βάζουμε ανοίγματα, φτιάχνουμε απλά, πλέκουμε την πλέξη μας, και στη σειρά με τα άριχτα κάθε φορά μέχρι να φτάσουμε 26 εκατοστά ύψος, όσες σειρές και να είναι για σας, γιατί μπορεί να πλέκετε με άλλο νήμα. Σε κάθε σειρά λοιπόν με άριχτα θα μου βάζετε αυξήσεις, μία στην αρχή και μία στο τέλος. Αυτό είναι όλο η πλέξη. Είναι πανεύκολη, είμαι σίγουρη ότι μπορεί να την κάνετε σε πάρα πολλές άλλες τσάντες αν θέλετε. Εδώ της ταιριάζει πολύ γιατί είναι στακάτη για τα πλαϊνά της και τέλεια σαν αποτέλεσμα. Λοιπόν, προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Αυτό εδώ, όπως βλέπετε, με τις αυξήσεις του θα αρχίσει να γίνεται αυτό το ωραίο, πώς να το πούμε, κονικό, τριγωνικό. Δεν τα πάω καλά και με τα μαθηματικά σε αυτά τα θέματα και τις ορολογίες. Λοιπόν, έχω λοιπόν σειρά front post, άριχτα με αυξήσεις, front post, άριχτα με αυξήσεις, front post, άριχτα με αυξήσεις, μέχρι να φτάσω εδώ στα 26 εκατοστά. Όπως σας είχα πει στην αρχή, το πλεχτό μου ξεκίνησε με 12 εκατοστά φάρδος και έχει φτάσει 35 εκατοστά φάρδος και έχω δημιουργήσει το πρώτο πλαϊνό. Ακριβώς ό,τι θα κάνετε σε αυτό το πλαϊνό θα μου λειτουργήσετε και θα κάνετε και στο δεύτερο. Αν είναι με το μίντι θα ακολουθήσετε ακριβώς τα θυλάκια που σας είπα. Αν είναι με άλλο νήμα, γιατί είστε πολύ έξυπνα κορίτσια, ακολουθήστε τα εκατοστά που σας είπα, μονό αριθμό συν ένα για την πλέξη μας και είναι έτοιμα και τα πλαϊνά μας. Με τον ίδιο τρόπο εδώ στακάρουμε και βάζουμε τον καμβά και τον κόβουμε και κάνουμε το περιμετρικό άρεχτο στο τέλος. Θέλω να δείτε πολύ αναλυτικά για αυτή την τσάντα το link με το βίντεο για τις σφόδρες και τα στακαρίσματα. Και έχει έρθει η ώρα τώρα να δούμε πώς θα ενώσουμε αυτή την όμορφη τσάντα. Λοιπόν, για να βγάλουμε το έτοιμο το πλεχτό μας, το όμορφο, το κορμί που λέγαμε στην αρχή με το άριχτο. Να το, όλη αυτή η ομορφιά. Τι κάνουμε εδώ? Η πρώτη μας κίνηση για το ένομα των κομματιών της τσάντας είναι να ράψουμε πρώτα το δερμάτινο στοιχείο επάνω στην πλεκτή φάσα πριν ακόμα βάλουμε και τη φόδρα. Ναι, θα το γυρίσω λίγο εδώ.
Είναι πολύ απλό το ράψιμο. Θα πάρουμε τη βελόνα μπετονιά και το νήμα που πλέκουμε και θα αρχίσουμε να ράβουμε πολύ απλά. Έχει γίνει το μήκος ακριβώς, βλέπετε, δεν έχετε πολλά να μετρήσετε. Ξεκινάμε από αυτό εδώ το σημείο ή όπου σας βολεύει εσάς. Θα αφήσω λίγο νήμα εδώ για το τέλος, θα θράψω εδώ, θα περάσω το νήμα μου από πίσω, θα πάω εδώ, μας άρεσε εδώ, βλέπετε δεν έχω κάνει τρεπούλες παντού στο εργαστήριό μας αν φαίνεται, για να φαίνονται λιγότερες εδώ πάνω. Μου άρεσε αυτή τη φορά να μην έχουμε τόσα πολλά ραψίματα σε εμφάνιση πιο πολύ και να φαίνεται λιγάκι πιο πολύ σαν τις ολοδερμάτινες τσάντες. Περνάμε από εδώ, θα περάσουμε 2 φορές φυσικά, βλέπετε που αφήνει κενό όταν εγώ περνάω. Περνάω την πρώτη φορά λοιπόν εδώ, τόσο απλά και όμορφα. Προσπαθώ να μπαίνω ακριβώς στο ίδιο σημείο, αλλά πάει και μόνο του, μη σας φοβίζει. Δεν έχω βάλει φόδρα, έχω βάλει τον καμβά μόνο, το ξαναλέω άλλη μία φορά. Εδώ. Θα προχωρήσω λοιπόν να το ράψω όλο και θα το περάσω και μία δεύτερη φορά. Θα πάω δηλαδή μία εδώ, θα ξανακατεύω άλλη μία για να γεμίσω τα κενά και θα έρθω σε αυτό το σημείο και θα κάνω κόμπο και θα ενώσω την κλωστή μου. Για να δούμε ρε κορίτσια τι φτιάξαμε εδώ, για να δούμε τι ομορφιές θα φτιάξουμε. Λοιπόν, περάσαμε 2 φορές είπαμε την κλωστή μας. Στερεώσαμε πίσω, θέλω και να το δείτε, όχι, θα το δείτε, να δείτε ακόμα καταστασία. Εδώ έχουμε περάσει τα νηματάκια λίγο πιο μέσα που περισσεύουν και σε αυτό το σημείο βάζουμε τη φόδρα μας με τον τρόπο που εμείς θέλουμε. Υπάρχουν 2 τρόποι. Ο πιο εύκολος, ο πιο ευχάριστος, ο πιο για αρχάρια, έτσι που να το περάσετε ανώδυνα που λέω εγώ, να μου φοδράρετε αυτό το κομμάτι, ευθεία το κομμάτι και τα άλλα 2 κομμάτια το ίδιο, φοδράρουμε εδώ, 3 κομμάτια έχουμε και πάμε μετά να ενώσουμε. Άλλος τρόπος φυσικά είναι να ακολουθήσουμε και να κάνουμε φόδρα καλαθάκι όταν θα ενώσουμε στο τέλος τη φόδρα. Φυσικά είναι για λίγο πιο προχωρημένες. Δείτε όμως το βίντεο που ξαναλέω ξανά με το link από κάτω με τις φόδρες και εσείς θα αποφασίσετε ποιο από τα 2. Πάμε να σας πω εδώ πώς ενώνουμε και τι κάνουμε. Εγώ πάω εδώ με τις τρυπούλες που έχει το δερμάτινό μου. Αν μετρήσετε εδώ είναι 48. 48 δια 2 αγοριά, 24. Σωστά το είπα. Το 24 αν δείτε είναι κάπου εδώ, το έχω σημειώσει κιόλας. Εδώ είναι 24 τρύπα που σημαίνει αυτό θα πρέπει στο πλαϊνό να βρούμε τη μέση του. Θα βάλω ένα μάρκερ, μισό λεπτάκι να τα ανοίξω. Θα βγάλω 2. Θα βρείτε εδώ τη μέση ακριβώς για να είστε σίγουρες. Μπορείτε να πάτε και με τα εκατοστά αν θέλετε. Εμένα με βόλεψε αυτός ο τρόπος. Και αυτό το μεσαίο θα είναι ανάμεσα στην 24 και εδώ. Βλέπετε, ακριβώς εδώ στη μέση. Έτσι δεν θα χάσετε καθόλου από το σήκωμα που θα κάνει σε λίγο η τσάντα μας. Θα τραβήξω κάτω το πλεκτό μου για να μπορέσω να ενώσω εδώ και να βλέπετε σωστά από την πάνω κάμερα. Εδώ είναι το σημαδάκι, με εδώ είναι 24η τρύπα, εδώ είναι 25η που σημαίνει εδώ στο κέντρο θα πάει το μεσαίο. Το βλέπετε? Αυτό ακριβώς θα μου κάνετε, δεν έχετε πολλά να φοβάστε. Εγώ θα πάρω και το ένα θυλάκι από εδώ. Θα πάρω το άλλο θυλάκι που είναι ανάμεσα στις 2 τρυπούλες που είπαμε 24η και 25η. Εδώ. Θα αφήσω αρκετό νήμα για την από εδώ πλευρά και θα πάω να προχωρήσω από εδώ. Όπως κάνουμε συνήθως. Δεν έχετε να φοβάστε και να αγχώνεστε για τίποτα. Έχουμε κάνει σωστά τα περιμετρικά μας άριχτα, έχουμε πιάσει σωστά τον καμβά μας, έχουμε βάλει τη φοδρίτσα μας και τώρα νοικοκυρεμένα και όμορφα θα ενώσουμε την τσάντα μας. Δουλεύω λίγο ανάποδα θέλω να σας πω, αλλά δεν πειράζει. Εδώ. Φύγουμε και λίγο το νήμα μας στην αρχή. Μπαίνουμε θυλάκι με θυλάκι. Βλέπετε, παίρνω τη μία το ένα νεύρο από το θυλάκι, το άλλο στο διπλανό και αρχίζω και ενώνω.
Δεν έχετε κάτι στη γωνία να φοβηθείτε, απλά προχωράμε και ενώνουμε. Το μίντι μου άρεσε και αυτή τη τσάντα ακριβώς γιατί έχει τα μικρά θυλάκια, κάνει ωραίο ένομα και να σας πω και ένα ωραίο μυστικό. Θέλετε? Το επόμενο νήμα που θα μ' άρεσε είναι το φίμπρα. Και μάλιστα η τσάντα που είναι έτοιμη εδώ, η μαύρη, μην το πείτε πουθενά, είναι με φίμπρα. Κι όμως, αλλά είναι ακριβώς τα ίδια για να κάνετε αυτό που σας έχω δείξει. Θα τη δούμε και την κάμελ έτοιμη εδώ την τσάντα, άρα δεν έχετε τίποτα να φοβάστε για το αποτέλεσμα. Βλέπετε στη γωνία? Έτσι θα πάμε. Θα ενωθεί από αυτή την πλευρά και από την άλλη. Νομίζω μπορείτε να το συνεχίσετε και μόνοι σας αυτό το κομμάτι. Τώρα, ένα ωραίο κομμάτι και εύκολο και ένα μυστικό ωραίο θα το πούμε στην έτοιμη τσαντούλα. Θα το αφήσω αυτό στην άκρη. Εμείς θα την ετοιμάσουμε αυτή την τσάντα. Θέλω να τη δείτε τελειωμένη γιατί είναι πάρα πολύ όμορφη και σε αυτό το χρώμα. Και μάλιστα σκεφτείτε την ότι θα της είχαμε βάλει αυτό εδώ το πομπόν και την τρέσα. Ας το πάρω λίγο να δείτε τι ωραίο που ταιριάζει το χρώμα. Μπορείτε να το φανταστείτε? Δείτε λιγάκι πόσο ωραία. Μπορείτε να το βάλετε, μπορεί και όχι. Εμάς μας άρεσε έτσι για να γίνει λίγο πιο μπόχο, πιο ανάλαφρη, πιο καλοκαιρινή. Αν θελήσετε μπορεί και να μην το βάλετε. Μπορεί να το βάλετε και όπως πάντα κάθε χειροποίητο μπορούμε και να το βγάλουμε για να τη χρησιμοποιήσουμε αργότερα, Σεπτέμβρη, Οκτώβρη και χωρίς την τρεσούλα. Λοιπόν, πάμε τώρα όμως στην έτοιμη, να τη βάλω εδώ να τη δείτε εσείς, να σας πω τι θέλω να κάνετε. Λοιπόν, όταν τελειώσετε τα ενώματα, πριν μου πάτε να μου βάλετε την τρέσα εδώ που θα τη ράψουμε, θέλω να δείτε τι έχουμε κάνει. Θα πάτε στο τελείωμα όταν θα έχετε ενώσει τη τσάντα σε αυτό εδώ το σημείο και από εδώ και από την πίσω πλευρά και θα κάνετε μία τελευταία σειρά βουβό. Θα πιάσετε, μπορείτε και άρεχτο. Εμένα μου άρεσε να κάνουμε το βουβό. Θα πάτε γύρω-γύρω μια τελευταία σειρά βουβό. Αυτό γιατί, όπως γίνονται οι ενώσεις εδώ, αφήνει λιγάκι εδώ μια μικρή εγκοπή, ένα μικρό σημαδάκι. Δεν μου άρεσε, άρα ολοκλήρωσα όλο το πλεχτό μου με μία σειρά βουβό. Το επόμενο βήμα λοιπόν σε αυτή τη τζαντάρα είναι να βάλουμε την ωραία τη ντρέσα. Οι τρέσες αυτές είναι με το μέτρο. Σε αυτή τη τσάντα και αν σας βγει ακριβώς το ίδιο μήκος, χρειάζεστε 80 εκατοστά περίπου με 90. Θα μας ζητήσετε ένα μέτρο για να είστε σίγουρες, μα δεν πάνε χαμένα 10 εκατοστά. Φανταστείτε ότι 10 εκατοστά είναι κάπου, αυτό μπαίνει σε πολύ μικρά τσαντάκια και δεν θα χαθεί πουθενά. Ράβεται λοιπόν η τρεσούλα μας με την κλωστή την πολυεστερική και μία βελόνα και κάνουμε καθαρά ραπτική σε αυτό το σημείο, χαλαρά και όμορφα, ίδιο χρώμα να είναι η κλωστή με το νήμα μας. Αυτή είναι η τσάντα μας. Εδώ έχουμε βάλει και δύο μαγνητάκια ράφτα που ράβονται πάνω στη φόδρα, εδώ που ανοίγουν και έχουν αυτό που λέμε το θηλυκό και το αρσενικό. Αυτά ράβονται πάλι με την ίδια κλωστή, τα γνωρίζετε. Αυτή είναι εδώ την κλωστή πάλι και τη βελόνα. Είναι ένας ωραίος τρόπος, το βάζουμε το ένα στη μία πλευρά εδώ που είναι το χεράκι και εδώ το άλλο, δηλαδή ακριβώς σε αυτό το σημείο. Αν θελήσετε μπορείτε να κάνετε και να βάλετε φερμουάρ δερμάτινο και να πάει μέχρι ένα σημείο. Μπορείτε να φτιάξετε με τη φόδρα οι πιο προχωρημένες ένα κομμάτι πιο μέσα από τη φόδρα σε αυτό εδώ το σημείο κάπου που να έχει φερμουάρ απτικής επάνω. Όλα γίνονται. Εμάς μας άρεσε λίγο να είναι αυτό το χαχούλικο που τη γεμίζουμε μέσα με πράγματα. Καταρχήν μπορείτε να τη γεμίσετε πολλά, μπορεί να βάλετε και ένα από τα μικρά organizer που θα πηγαίνει λίγο χαμηλά. Εσείς θα το δείτε, θα τα κάνετε. Κορίτσια, ήταν η Queen. Ελπίζω να σας άρεσε αυτός ο καινούριος τρόπος που μπορούμε να τη φτιάξουμε. Είναι ο κονικός, έτσι τριγανικός, πώς να το πούμε. Μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να την κάνετε αν θέλετε και παραλληλόγραμμη και ορθογώνια εννοώ, τετράγωνη τελείως. Εσείς θα αποφασίσετε, δείτε τα link από κάτω και δείτε κάτι ομορφιές σε χρώματα. Κάτι ομορφιές, κάτι συνδυασμούς που θα τρελαθείτε κι εσείς όπως τρελάθηκα κι εγώ. Θέλω τώρα αυτή τη στιγμή, τώρα θα πάτε όμως, θα μου κάνετε εγγραφή εδώ στο κανάλι μας, να βλέπετε κάθε εβδομάδα μαζί με μένα ένα νέο βίντεο. Σας φιλώ γλυκά όλο τον κόσμο. Γεια σας!